Πέτρασε εκεί. Όχι εδώ ρε μαλακάνι που σου δει. Μαλάκα. Πρέπει να γίνεις το κάρο. Μαλάκα. Καλό είναι. Κάνε δουλειά. Ναι, ρε μαλάκα το σκηνή, κοιτάξτε. Τι δουλειά κάνεις εσύ ρε. Μην κάνεις μουτιά με το κεφαλί, έχει πέταξε. Γιώργο, μαλάκα να κάνω λίγο μαζί. Έχει γράφω εκεί μπροστά. Λίγο χάτι θα κάνω. Έχει γράφω εκεί μπροστά, μην πήγα. Άσε το πάρουμε. Τώρα δεν υποβούλα. Εκνόβει. Α, ναι, έχει. Πολύ. Δεν ξέρω το σκηνή, ρε. Ταρζάν. Ταρζάν. Θα πάω γυρνά το πάω. Θα το σκηνή να του δείξα να πάω εκεί. Μαλάκα, φανταστικό μουδιασμα. Μαλάκα. Ποιο? Ναι, το άνοιγμα. Αυτό. Τώρα το είδα. Το είδα. Γιώργη, είμαστε. Τι είμαστε. Τρέλα. Το ξύλα τρώγω. Καλό είναι. Καλό είναι. Αχ, Θεέ μου. Σαρεύει. Άρα θα κάνεις και εσύ. Μπορεί. Άντε, γιατί το βίντεο προχωράει. Γιώργο λέει. Αμάρι. 1, 2, 3. Άμα δεν αντέχεις βγες. Όχι, εγώ το θυμίζω. Θυμίζεις κάτι εδώ, ρε. Μαλάκα. Ωραίο είναι, αλλά πολύ μακριά πηδάς και μέχρι να στήσεις κανείς. Πω. Εκεί έχει ένα σύστη, Στον ήλιο, στον ήλιο. Μαλάκα, ωραίο πράγμα.